Άλλη μια σκησούλα εδώ πέρα σχετικά με την κατανόηση του μοντέλου της διανομής σε υποδοχές. Πολύ ωραίες οι ασκήσεις και οι τρεις οι τελευταίες στα ερωτήματα κατανόησης αυτά. Σε μια αίθουσα συνεδριάσεων λοιπόν πρόκειται να εισέλθουν λέει 12 διακεκριμένα άτομα χρησιμοποιώντας τρεις διακεκριμένες εισόδους. Ας σταματήσουμε λίγο εδώ πέρα και να οραματιστούμε λίγο αυτό το πράγμα ότι τα 12 άτομα μπορούν να πέσουν πολλά σε κάθε είσοδο, έτσι. Δηλαδή από μια είσοδο μπορούν να περάσουν από κανένα ως όλα. Μας βάζει όμως και ένα περιορισμό. Συνέχεια, επιπλέον σε κάθε είσοδο θα επιτραπεί να εισέλθουν το πολύ 6 άτομα. Και αμέσως μετά μας λέει να σχηματίσουμε γεννήτρια συνάρτηση και να επαδείξουμε τον όρο το οποίο ο συντελεστής θα μας δώσει τους τρόπους με τους οποίους μπορούν να εισέλθουν στην αίθουσα τα 12 άτομα. Αν έχει σημασία η σειρά με την οποία εισέρχονται τα άτομα σε κάθε είσοδο. Οπότε λοιπόν, ξεκινώντας από την εκφώνηση όπως τη διαβάσαμε, είχαμε 12 διακεκριμένα άτομα, τα οποία θα πέφτανε, θα μοιραζόντουσαν δηλαδή σε κάθε μία από τις εισόδους, οι οποίοι εισόδοι ήταν 1, 2, 3. Βάζω και τη λεκτική περιγραφή σε κάθε μία είσοδο. Αμέσως μετά όμως ήρθε και ένας περιορισμός, ο οποίος περιορισμός δεν προκάλεσε κάποια βλάβη στο μοντέλο, δηλαδή το πολύ 6 άτομα σε κάθε μία είσοδο. Άρα λοιπόν από 0 έως 6 τα αντικείμενα τα οποία θα πέσουν σε κάθε μία υποδοχή. Τα μοιράζω λοιπόν. Και τέλος πάντων, εν πάση περιπτώσει, μας λέει ότι έχει σημασία η σειρά με την οποία εισέρχονται τα άτομα σε κάθε είσοδο. Άρα λοιπόν τα πράγματα είναι εντελώς σαφή. Πρόκειται για μια διανομή διαφορετικών με σειρά στις υποδοχές. Οπότε θα χρησιμοποιήσουμε αυτή την ιδιαίτερη γεννήτρια συνάρτηση. Έτσι. Θα χρησιμοποιήσουμε λοιπόν εκθετική γεννήτρια συνάρτηση, όπως έχουμε συζητήσει και στη θεωρία. Αλλά κάθε όρος των απαριθμητών, αυτό το γράφουμε κιόλας, ο κάθε όρος των απαριθμητών θα πολλαπλασιαστεί με τον αντίστοιχο, με το αντίστοιχο παραγωγικό. Εδώ θα μπορούσα να πλατιάσω και λίγο, αλλά παραπέμπω λίγο στη θεωρία, έτσι. Θα πολλαπλασιαστεί με το αντίστοιχο παραγωγικό. Παραπέμπω στη θεωρία όσον αφορά γιατί γίνεται αυτή ακριβώς η διαχείριση όταν κάνουμε διανομή διαφορετικών με σειρά στις υποδοχές. Άρα λοιπόν η γεννήτρια συνάρτηση θα είναι, ξεκινάω με τον απαριθμητή, θα το γράψω έτσι ξερά, ένα λοιπόν, και χ, και πάω τώρα εδώ πέρα στο επίμαχο το οποίο είναι δύο παραγωγικό, χ στο τετράγωνο δύο παραγωγικό, δύο τα αντικείμενα δύο παραγωγικό, η τρόπη διάταξή τους μες στην υποδοχή, τρία παραγωγικό, χ τρίτης δια τρία παραγωγικό, έτσι για να την αγαπήσουμε λίγο τη γεννήτρια αυτή, και 6 παραγωγικό, χ στην έκτη δια 6 παραγωγικό. Αυτός είναι ο απαριθμητής για την πρώτη υποδοχή και τέλος αντίστοιχα είναι και ο απαριθμητής για τις υπόλοιπες υποδοχές. Άρα όλη αυτή η κολοκύθα στην τρίτη, ενώ ο όρος του οποίου θα αναζητήσει τον συντελεστή στο ανάπτυγμα της γεννήτρια συνάρτησης πάντα, είναι καθαρός εκθετικός απαριθμητής. Χ στη 12η δια 12 παραγωγικό, ο συντελεστής αυτού του όρου στο ανάπτυγμα της γεννήτριας θα μας δώσει τους τρόπους για τη διανομή διαφορετικών με σειρά στις υποδοχές. Αυτά λοιπόν σχετικά με αυτήν εδώ την άσκηση.